για να πληρώνω το έδαφος. Τι εννοώ, ότι το πρώτο πράγμα είναι να καλύψεις τις βασικές ανάγκες και από εκεί πέρα ό,τι περισσεύει να ζήσεις κιόλας αν μπορείς. Junior Team Leader που αντιστοιχεί στα 1000 ευρώ το μήνα και φυσικά παρέλαβαν και ήρθαν με αυτό το αυτοκίνητο από την Αθήνα. Χρήστο, τι λέει το αυτοκίνητο? Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο, έτσι. Δεν μου λες, έχεις σκεφτεί και το Mercedes? Πιο πολύ γυναίκα. Τελείωσε. Μ' αρέσεις. Ξέρεις να διαλέγεις. Θέλω να σε χαρούμε τη Γεωργία την Σταματίου που έχει τρία κάρτα μαζί, η Γεωργία μου συγχαρητήρια. Διαρκώς σε όλα τα βίντεο, σε όλες τις παρουσιάσεις έχει και τα παιδιά γύρω της. Δεν ξέρω πώς το καταφέρνει, απλά είναι ένα εκπληκτικό παράδειγμα που δείχνει ότι δεν έχει σημασία το πόσο χρόνο έχεις, τι γνώσεις έχεις, αλλά πόσο θες να κάνεις κάτι. Επιβεβαίωση manager, junior manager. Επιβεβαίωση manager. Επιβεβαίωση junior team leader. Τύχους έχετε. Από ένα. Εδώ. Εσείς είναι πιο μεγάλο. Αλλά αυτό είναι πιο ωραίο. Συγχαρητήρια. Τι σε αρέσει πιο πολύ από όλα στην ΕΛΕΒ? Ότι μπορώ να δουλέψω από το σπίτι. Ότι μπορείς να δουλέψεις από το σπίτι. Και ότι είμαι δίπλα στα παιδιά μου. Από προϊόν ποιο είναι το αγαπημένο σου? Έλεγα καπίν, σαμπουάν το νοτική, φτιάξαμε μαλλί. Έλεγα καπίν, τι κάνει το έλεγα καπίν? Κάτσε, γιατί μας ενδιαφέρει αυτό, είναι σημαντικό. Δεν το αναφέραμε καν. Μειώνει την τριχόπτωση στα μαλλιά. Φτιάχνει καινούργια μαλλιά, έχουμε γεμίσει φύτρες. Με το θύλασμα είχαμε πολλά. Αν έχει ακόμα ζωντανό θύλακα, έτσι. Ναι, δεν λέμε, γιατί αυτά που αυτοκτόνησαν πάει, τελείωσε. Δεν ξέρω, αν είναι ζωντανό ο θύλακα, υπάρχει ζωή. Δίνει υγεία στα μαλλιά γενικά και το λέω και σαν κομμότρια, γιατί είναι και κομμότρια. Οπότε πάρτε το. Θα σωθείτε. Και το διατροφικό το κομμάτι που με βοήθησε να χάσω τα κιλά που είχα κολλήσει. Να χάσει κιλά. Πόσα κιλά? 14. Συγχαρητήρια. Πώς θα λέει τα Lego. Δεν βγάλαμε ακόμα Lego. Μπορεί να βγάλουμε και Lego. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά και εμείς. Συγχαρητήρια και πάλι. Δημήτρη, ξεχάσουμε κάτι. Σε μαζεύω αλλού. Αρκεί να με την κουνήσατε. Εγώ δεν θέλω να βάλω. Δεν ξέρω. Εγώ θα κρυφτώ. Όχι, μην κρύβεσαι. Την τελευταία ώρα είναι ακούνητη. Μπορείς να την ανοίξεις με ασφάλεια. Ναι, βρίσκεις. Ορίστε, την ανοίγω. Τώρα, όταν και να γίνει, παιδιά, να ξέρετε. Ορίστε. Καλό ρίζικο! Το φωτό, κάτσε εκεί, πού πας, εδώ. Καλό ρίζικο! Ευχαριστούμε! Τι της είπα, πρέπει να είσαι τρελή. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, γιώτα μου, δεν λειτουργεί έτσι το εμπόριο, δεν ξέρω τι είναι αυτά που μιλάς. Που μιλάς για αυτοκίνητα, για εισοδήματα, για ομάδες, για παρέα, για... Δεν γίνονται απλά, γιατί πάνω από 20 χρόνια ήμουν στον ιδιωτικό τομέα. Δεν είχε σημασία η θέση αν είναι υπευθύνου, αν είναι υπαλλήλου, υπάλληλος ήμουν. Αδυνατούσα να πιστέψω ότι υπάρχει και μια τέτοια προοπτική, μπορεί κάποιος να αναπτύξει και μάλιστα
παρέα και με άλλους ανθρώπους. Να μην το κάνει μόνος του, να μην προσπαθεί καθημερινά να αποδείξει ότι μπορεί να τα καταφέρει. Αυτό ήταν το σημαντικό. Κάποια στιγμή ήρθαν τα δύσκολα. Τα πολύ δύσκολα, μπορώ να πω. Ήταν τέλος του 2019, όταν μετά τις πολλαπλές μειώσεις μισθών που έχουμε υποστεί και εγώ και ο σύζυγος, καταλήξαμε στο να πούμε να κάνουμε κάτι δικό μας. Πώς να κάνεις κάτι δικό σου όμως τη σήμερα ημέρα, όταν δεν υπάρχει αυτό που λέμε να βάλω το χέρι στην τσέπη και η τσέπη είναι άδεια. Τι να βάλεις. Περιμέναμε κάτι επιδοτήσεις, μιας που τα λέγαμε πριν και με τον κύριο Αργυράκη, επιδοτήσεις όπως περιμένουν όλοι οι Έλληνες, να πάρουν μια επιδότηση, να ξεκινήσω την επιχείρησή μου κτλ. Οι οποίες δεν ήρθαν ποτέ, δυστυχώς. Δεν το βάζουμε κάτω όμως. Παράλληλα, ξεκινάμε και αναπτύσσουμε εγώ τη δική μου, γιατί τότε θυμήθηκα τη Γιώτα που μου είχε κάνει μια πρόταση και είπα, βρε, λες, τελικά, λες. Κι αν ναι, γιατί δεν σας κρύβω ότι είχα κάνει τα χαρτιά μου και στο δημόσιο. Είπα, μήπως στα 44 απασχοληθώ κι εγώ σε να βρω μια δουλίτσα να είναι αυτό το σταθερό. 500, ρε παιδί μου, για 6 μήνες, για 6 μήνες. Έχει ο Θεός μου πράγμα. Δεν έχει ούτε αυτή η θεσούλα ποτέ. Ήμουν 2.000 κάτι επιλακούσα. Θυμήθηκα λοιπόν τη Γιώτα. Κάνουμε μια συνάντηση και σε αυτή τη συνάντηση μου λέω, δεν κάνουμε κάτι, να το δούμε. Δεν το πολύ πίστευα στην αρχή να σας πω την αλήθεια, γιατί είμαι εδώ και χαμογελάει τώρα που τα λέω. Θυμάται εκείνες τις εποχές. Δεν το πολύ πίστεψα. 31 Ιανουαρίου του 2020 άνοιξε ο κωδικός μου. Είναι διπλά γενέθλια για μένα, γιατί τότε έχει και ο γιος μου γενέθλια και άνοιξε ο κωδικός μου και ξεκίνησα τη συνεργασία. Δεν θα ξεχάσω 2 Φεβρουαρίου που έχουμε και φωτογραφία μαζί στο σπίτι μου. Μου λέει, έρχεται η Γιώτα και μου λέει, θα ακούσουμε σήμερα διαδικτυακά. Έναν άνθρωπο που κάνει 20 χρόνια, τι λες τα Γιώτα. Ξέρεις πόσα λεφτά βγάζει, ξέρεις τι αυτοκίνητο οδηγεί. Δεν ξέρω τίποτα από όλα αυτά, αλλά να τον ακούσουμε. Έχουμε στηθεί λοιπόν στην οθόνη και παρακολουθούμε στο πρώτο webinar τον κύριο Αργυράκη. Παρακαλώ, κύριε Αργυράκη. Μιλούσε πάρα πολύ απλά. Είσαι μέσα σου αυτό που θέλεις να δώσεις και στους άλλους. Δεν καταλάβαινα τίποτα. Αυτό που ήξερα όμως ήταν το εξής. Ότι σταμάτησα να πληρώνω 50 ευρώ τους γιατρούς και να καταπολεμήσω το άσθημα μου και το άνθρωπο μου. Το οποίο μέχρι τότε δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Δεν ήθελα να πάρω τα φτηνά χαπάκια του φαρμακείου που σε αποβλακώνουν για να μπορείς να το διαχειριστείς. Οπότε το σίγουρο ήταν ότι είχα δει μόνη μου το Mind Master που σε συνεννόηση Αναστασία Γιώτα μου προτείνανε, έκανε δουλειά. Και αυτό ξεκίνησα να μεταφέρω. Ότι εγώ πλέον ανέπνεα. Ήμουν μια χαρά. Δεν χρειαζόμουν κορτιζόνη, δεν χρειαζόμουν χαπάκια, δεν χρειαζόμουν τίποτα. Και αυτό ξεκίνησα να μεταφέρω. Και έρχονται τα πρώτα λεφτά. Πρόγραμμα εγγυημένου εισοδήματος. Και έχω πάρει τόσο ενθουσιασμό. Μιλάω στους ανθρώπους χωρίς να ξέρω τι τους λέω στην κυριολεξία. Και ξέρω ότι εγώ μέσα από το σπίτι μου, κατά την περίοδο των lockdown, έχω εισόδημα. Πληρώνω το δάνειό μου. Πληρώνω τη φροντιστήρια του παιδιού μου. Παραλλήλω αυτό που σας είπα, ο σύζυγός μου αναπτύσσει τη δικιά του επιχείρηση. Με τις επιδοτήσεις που δεν πήρε ποτέ. Ποια είναι η διαφορά μας? Ότι εκείνος δουλεύει 15 ώρες την ημέρα. Και εγώ μιλάω με ανθρώπους. Δεν με νοιάζει που ξημερώνει Δευτέρα. Δεν υπάρχει τσαγκάρο Δευτέρα για μένα. Μιλάω με την Τζορτζίνα κάθε μέρα, με την Τίνα. Με την Νάντια και με άλλους πώς με την Τίνα. Και είμαι χαρούμενη. Ζω. Βλέπω το παιδί μου, έχω το εισόδημά μου. Και το κυριότερο είναι ότι, ξέρετε, έχω αλλάξει και λίγο τρόπο σκέψης. Γιατί πολλές φορές σε μαθαίνουν σε μια κατάσταση του τύπου θέλω να γίνει αυτό τώρα. Έτσι έλεγα εγώ στη δουλειά μου. Λοιπόν, πόσα άτομα έχω υπευθύνη μου, 25, πολύ ωραία. Εσύ αυτό, εσύ μπορείς να το επιβεβαιώσεις, γιατί θα πάρεις σειρά. Συνεργαζόμαστε στο παρελθόν και έλεγα τον Τζίνα, λοιπόν, παρκετέζα εδώ να μαζεύονται τα μπλουζάκια να τελειώνουμε. Αυτό όμως το μετέφερα και στο σπίτι. Και πάνω στο τέλος της ημέρας. Ενώ τώρα είμαστε μέσα στα χαμόγελα, βελτιώθηκαν πάρα πολύ και οι σχέσεις μου και με τους κοντινούς μου ανθρώπους, με την οικογένειά μου. Διότι ο σύζυγος δεν είναι υπάλληλος μου. Ούτε το παιδί. Είναι διαφορετικοί χαρακτήρες, διαφορετικοί άνθρωποι, με διαφορετικό τρόπο σκέψης ενδεχομένως από μένα. Μέχρι εκείνη τη στιγμή εγώ δεν το έβλεπα. Τώρα πλέον το βλέπω, ότι όλοι σκεφτόμαστε διαφορετικά
Και έχω μάθει να ακούω και όχι να ακούω για να απαντήσω. Να ακούω για αυτά που σου ενδιαφέρουν και να δω τι θέλει. Έτσι χτίζονται οι σχέσεις. Μέσα λοιπόν σε όλη αυτή την, πώς να το πούμε, τον ενθουσιασμό, το βλέπω ότι γίνεται και θέλω να πάω παραπάνω, κάνω την πρόταση στον Τζορτζινάκη μου. Και την Τζορτζίνα συνεργαζόμασταν όταν ήταν μικρό κοριτσάκι στο μαγαζιά που δούλευα. Ήταν ένα παιδί πάρα πολύ καλό, τώρα βέβαια είναι μανούλα τριών παιδιών της αυτή τη ίδια. Και είπαμε γιατί όχι. Και βλέπεις πώς αναπτύσσεται αυτό το πράγμα χωρίς καν να είσαι κοντά. Χωρίς καν να είσαι κοντά. Έχουμε να βρεθούμε πόσα χρόνια εδώ, Τζίνα. 12-11 χρόνια. Και όμως συνεργαζόμαστε, όπως συνεργάζομαι και με τον Δημήτρη και την Αναστασία, γιατί αυτοί οι άνθρωποι με στηρίξανε. Όταν έλεγα, δεν ξέρω πώς να το κάνω. Πώς να το κάνω, γίνεται, δεν γίνεται. Μήπως γίνεται, α, και λίγο ακόμα γίνεται. Ήταν εκεί κάθε μέρα για μένα, να μιλάμε, να μου δείχνουν τον δρόμο, να με φέρουν σε επαφή και με άλλους ανθρώπους, γιατί δεν είμαστε μόνο εμείς. Όταν μπήκα σε μια ομάδα, ας πούμε το ΕΦΖΙΝ, η ομάδα μας, η οικογένειά μας, η επαγγελματική, και είδα εκατοντάδες ανθρώπους, διαφορετικούς μεταξύ τους, αλλά να έχουμε όλοι τα δικά του όνειρα ο καθένας και να κάνουμε τη δικιά μας δουλειά και να το αναπτύσσουμε αυτό το πράγμα, είπα, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα. Τι κάνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Άρα, όλοι μπορούμε. Και όλοι μπορούμε. Όλοι μπορούμε. Και να το θέλουμε. Και να το πιστεύουμε. Για πάμε. Σειρά σου. Λοιπόν, να σας ευχαριστούμε αρχικά που έχετε έρθει σήμερα εδώ. Με την Ρένα, όπως σας είπε, η Ρένα, γνωριστήκαμε χρόνια πριν. Δεν είχα κλείσει καλά τα 18 όταν δούλευα. Στις πρώτες μου δουλειές στα καταστήματα που δουλεύαμε. Μέσα στο άγχος, μέσα στην τρέλα, μέσα στην πίεση. Η Ελένη μας δίνει τη δυνατότητα να δουλεύουμε από το σπίτι και να είμαστε δίπλα στα παιδιά μας, γιατί είναι πολύ δύσκολο στις μέρες μας να είσαι στο σπίτι και να παίρνεις εισόδημα και να μην έχεις κανέναν πάνω από το κεφάλι σου, να μην αγχώνεσαι, να είσαι στα παιδιά σου, να μην έχεις έννοια. Εγώ είμαι μαμά δύο μικρών παιδιών, ηλικίες 9-7 και 1,5 χρονών μωρό. Να αγχώνομαι να λέω ότι πρέπει κάπου να αφήσω τα παιδιά μου. Είμαι από Γιάννη, να μένω στη Ρόδο για να καταλάβετε λίγο πώς είμαστε, να σας πω 5 πράγματα για εμένα. Μένω στη Ρόδο και δεν έχω βοήθεια από κανέναν, μεγαλώνω μόνη μου 3 παιδιά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο αυτό. Αρρωστήσω, ξεαρρωστήσω, πρέπει να είμαι εκεί όρθια να το φροντίσω, γιατί δεν υπάρχει δυνατότητα από κανέναν. Και όμως έλεγα ότι δεν θα μπορέσουμε να δουλέψουμε 3 παιδιά. Μέχρι τα 2 δούλευα κάπως το κουτσοφέρναμε με το σύζυγο, χανόμασταν, δεν βλεπόμασταν για να μπορέσουμε να κάνουμε διαφορετικά ωράρια. Και μου λέει, Ρένα, θες να ξεκινήσεις την ΕΛΕ. Λέω, δεν έχω κάτι να χάσω, να το δούμε. Δεν το είδα θερμά στην αρχή καθόλου. Μπήκα, άνοιξα τον κωδικό και ήμουν τελείω. Εντάξει, άνοιξα τον κωδικό, άμα έρθει κάτι, ήρθε. Τελείω κλειό. Όταν αποφάσισα όμως ότι θέλω να ασχοληθώ με την ΕΛΕ, ασχολήθηκα δυναμικά από τον Ιούλιο και ανέβαινα τις κλίμακες. Ανέβαινα. Δείτε όμως πάντα η Ρένα, πάντα να με στηρίζει. Αυτό το καλό έχει λέει ότι είσαι ομάδα. Δεν έχεις να σου βγάλω στο μάτι, ότι ανέβηκε σου πήρε τη θέση όπως είναι έξω σε όλες τις δουλειές. Δεν έχω εργοδότητα με το κεφάλι μου, δεν έχω ωράριο. Όλοι μας μπορούμε να δουλέψουμε ό,τι ώρα θέλουμε, όσο θέλουμε, όποτε θέλουμε. Έχεις αυτό το ελεύθερο στην ΕΛΕ. Και έτσι λοιπόν ξεκινήσαμε, προχωράμε. Αυτό είμαστε. Νομίζω δεν είναι κάτι παραπάνω από κάποιον άλλο. Νομίζω ότι εγώ είμαι μια απλή μαμά με 3 παιδιά στο σπίτι και δείχνω την καθημερινότητά μου μέσα από ένα κανάλι στο YouTube που έχω τα τελευταία 6 χρόνια. Και διαδικτυακά προχωράμε. Τι άλλο να πω, τι άλλο θέλετε να μάθετε. Όχι, δεν θέλετε να μάθετε. Το σημαντικότερο είναι ότι περνάμε καλά. Ναι. Αυτό είναι καλά, δεν έχεις το ξυπνάω. Εγώ ξυπνάω πρωί, να σας πω την αλήθεια. Παρόλο που είμαι ύπναρου, αλλά αισθάνομαι ότι δεν θέλω να χάσω την ημέρα. Να είναι δημιουργική, να προλάβω να κάνω και άλλα πράγματα. Γιατί θα ξεκινήσω, θα μιλήσω με την Τζορτζίνα, θα μιλήσω με την Αναστασία, θα μιλήσω με όλους τους υπόλοιπους και είναι χαμογελαστές μέρες, τα παιδιά. Χαμογελαστές μέρες. Δηλαδή δεν ξεκινάς τη Δευτέρα με το άγχος και ποιος πάει για δουλειά και τι θα κάνω και τώρα και μόνο. Οφείλω πάρα πολλά στον Δημήτρη και στην Αναστασία. Σας ευχαριστώ θερμά, όπως και στον κύριο Αγγυράκη, γιατί όποτε τον χρειάστηκα ήταν πάντα εκεί, χωρίς δεύτερη σκέψη. Καλά, θυμάμαι στον τρίτο μήνα ήταν. Χτυπάει το τηλέφωνο μεσημέρι. Δεν ξέρω τον αριθμό. Καλησπέρα, Ρένα. Παρακαλώ. Ο Γιώργος ο Αργυράκης είμαι. Λέω, δεν είναι δυνατόν. Εμένα, τι έκανα. Τι έκανα και με πήρε αυτός ο άνθρωπος εμένα τηλέφωνο. Επιβραβεύεσαι σε όλα τα στάδια. Σε όλα τα στάδια. Είναι φανταστικό αυτό που ζούμε. Θα μας κάνει την ανάλυση ο Δημήτρης βέβαια, έτσι που θα λέει πάρα πολύ ωραία, για να δούμε τι είναι αυτό το μαγικό που ζούμε εμείς, ποιες είναι οι δυνατότητες που έχουμε. Πολύ λυπάμαι, Γιώτα, που δεν σε άκουσα από το 18, πάρα πολύ. Σου έχω ζητήσει πόσες φορές συγγνώμη που σε έχω πιάσει από τα μούτρα ειλικρινά τότε.
Είναι απίστευτο. Νομίζω όμως ότι σε όλους μας φαίνεται, και τώρα σίγουρα κάποιοι που θα ακούτε θα λέτε όντως. Τι λένε αυτές. Τι λένε τώρα αυτές, όντως είναι, γιατί μας τα παίρνουν όλα ζαχαρένια, είναι όλα έτσι. Είναι όντως όλα έτσι. Εγώ παρέλαβα αυτοκίνητο, θα το δείτε λίγο πάνω. Έφτασα σε αυτή την κλίμακα που παρέλαβα αυτοκίνητο και ήταν και ένας στόχος μου όταν είπα ότι θα το δω σοβαρά. Ο πρώτος στόχος το αυτοκίνητο και συνεχίζουμε δυναμικά σίγουρα για παραπάνω. Αλλά είναι ευκαιρία να το δείτε σήμερα, γιατί είναι ευκαιρία ζωής πραγματικά. Θα αλλάξει η ζωή σας. Όχι μόνο από τα προϊόντα και από την καθημερινότητα που έχουμε σαν ομάδα, θα αλλάξει η ζωή σας γενικά. Γενικά. Ναι. Εντάξει, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο να πούμε και αυτό. Θεωρώ υποχρέωση μου να το αναφέρω ότι συνεργαζόμαστε με μια εταιρεία πολλωσών. Σου δίνει την ασφάλεια ότι αυτό που θα δώσει, αυτό που θα προτείνει, αυτό που θα βάλει στο σπίτι σου. Γιατί ουσιαστικά πρώτα καταναλώνουμε εμείς, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Έτσι. Έχουμε αλλάξει τις καταναλωτικές μας συνήθειες. Δηλαδή, το σαμπουάν μας, την οδοντό κρεμά μας κτλ. Εκεί που θα τα αγοράσουμε από κάπου αλλού, θα παίρνουμε απευθείας την κριτική. Ξέρεις όμως ότι αυτό που θα δώσει στο παιδί σου, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, είναι κορυφαίο. Με απίστευτες πιστοποιήσεις. Οπότε και να το προτείνω στην Τίνα, δεν πρέπει το φιλοκάρδι μου, μήπως βγει κάτι και δημιουργήσει κάποιο θέμα κτλ. Από εκεί ξεκινάμε. Όλα τα υπόλοιπα μετά θα τα ακούσουμε και. Σίγουρα. Δεν είχατε να σα βγάλει τα εγώ μπορώ να σα απόγω. Αλλιώ, δεν ξέρω. Κοίταξα. Η αλήθεια σε αυτό που λέει η Ρένα με τα προϊόντα είναι αλήθεια γιατί έτσι ξεκινάμε. Δοκιμάζοντα προϊόντα, βλέπουμε ότι αξίζουν, βλέπουμε ότι είναι καλά τα προϊόντα, κακά τα ψέματα. Υπάρχουν και προϊόντα προσωπικά εμένα που δεν μου αρέσουν και δεν θα πω στην κάμερα και θα πω αυτό μου αρέσει. Δεν θέλει, δεν αρέσει να μιλάω για την εταιρεία και να λέω μπαρούφες. Ό,τι δεν μου αρέσει, ό,τι δεν μου αρέσει, δεν ισχύει, δεν μου κάνει. Και κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό. Όχι αυτό, αυτό θέλω να πω. Κάθε άνθρωπο είναι διαφορετικό και έχει διαφορετικά προϊόντα. Σαφώς. Εγώ τα πήγα πολύ καλά και ανέβηκα με το διατροφικό κομμάτι. Έχω χάσει 14 κιλά μέσα σε 3 μήνες. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί θυλάζω ακόμη. Γιόλο. Όχι, λέω 10 κιλά σε 2 μήνες. Εγώ χρειάζομαι ακόμη όμως το μωρό, οπότε είναι πολύ δύσκολο. Και δεν έχει φέρει ο δούλος τώρα σε όλους τους άλλους. Είναι μέσα στη ζωή. Και αυτό έγινε με το διατροφικό το κομμάτι. Αξίζουν τα προϊόντα για να τα δοκιμάσετε. Όπου και εκεί η Τζορτζίνα δεν ορθώσε με πάλι να κάνω λάθος. Τι έγινε, αρέσει Ρένα, θέλω να χάσω κιλά. Θα πάρεις αυτό, είμαι σίγουρη. Ναι. Όντως. Ναι, φυλάζω. Δεν έχει κανένα φόβο. Γιατί έχουμε γιατρούς, έχουμε επιστήμονες. Δεν υπάρχει περίπτωση να προτείνεις κάτι ακριβώς. Οπότε με το που ξεκινάει η Τζορτζίνα και βέβαια έχει τρελαθεί, Χριστέ μου 5, 7, 10 κιλά να ανεβάζει στο Instagram, YouTube εκεί πέρα και να έχει τρελαθεί ο κόσμος. Αυτό είναι παιδιά, δεν κάναμε κάτι άλλο. Το καλό δεν είναι ότι έκανα μόνο εγώ, είναι ότι μου στέλνανε μηνύματα, μου στέλνανε φωτογραφίες, τη διαφορά άνθρωποι. Δηλαδή το έζησαν και άλλοι. Μετέχουσα τη χαρά μου σε αυτό που συνέβη σε μένα που ήθελα να χάσω να έχει απώλεια κιλών. Και το μετέφερα και το είδαν και άλλοι άνθρωποι. Οπότε μπήκα στα σπίτια των άλλων ανθρώπων και βελτίωσα αυτό που ήθελαν να βελτιώσουν μέσα από την εταιρεία. Αυτό είναι το σημαντικό. Κάλυψε ανάγκη του. Έδωσε λύση. Έτσι. Αυτό κάνουμε. Έτσι. Να φωνάξω με τον Δημήτρη on stage. Πήγα σε έναν τζοκ. Μα απολυμβάνει. Εγώ το βλέπω. Ναι, το βλέπω. Δημήτρη, έλα. Έτσι και εμείς έτσι κι αλλιώς λειτουργούμε παραδείγματα. Άρα νομίζω ότι ήσασταν εξαιρετικές. Ευχαριστώ. Μπράβο σας και για όλα αυτά που έχετε πετύχει μέχρι τώρα. Χάρη και σε εσάς που είστε δίπλα μας πάντα. Ακριβώς. Ξέρω εγώ τι λέω. Η κάθε μία έχει το 99,9% του μεριδίου. Γιατί απλά το αξίζετε και το διεκδικήσατε. Το διεκδικήσατε. Έτσι. Γιατί το διεκδικήσαμε. Βέβαια, εδώ είμαστε και παρέα. Παρέα, πάμε όλοι μαζί. Λοιπόν. Διεκδίκησες και κάτι άλλο. Ένα αυτοκίνητο. Και θα σου παραδώσω ένα αγόρι που να σου φέρει περισσότερο αυτοκίνητο. Αυτό είναι. Και να είναι τυλικό και να γεννά. Ευχαριστώ πολύ για το. Ευχαριστώ. Κάτι άλλο σημαντικό που θα ήθελα εγώ να πω πριν κλείσουμε. Να μου δώσετε ένα προϊόν που θα έρθει από την κόρη, έτσι. Εννοείται. Είναι ότι έχω το σύζυγό μου δουλεύει στη Ρόδο, που σα είπα ότι είμαι μόνη που μεγαλώνω τα παιδιά. Το λέω μόνη μου, σαφώ και ο σύζυγό μου, αλλά δουλεύει 20 ώρες μέσα στην ημέρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέλω να πω. Και τώρα έχω ένα εισόδημα αξιοπρεπέστατο μέσα από το σπίτι, το οποίο μπορεί να αλλάξει τη συμφωνία τη δουλειά του. Έτσι ώστε να είναι και αυτός σαν σύζυγος δίπλα στη γυναίκα του και δίπλα στα παιδιά του, ο μπαμπάς, πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Εάν δεν ήμουν στην εταιρεία, γιατί δεν υπάρχει άλλη δουλειά να μπορείς να κάνεις μέσα από το σπίτι με τρία παιδιά,
Δεν θα μπορούσαμε να είχαμε αυτή τη δυνατότητα να μειώσει και ο Χρήστος τα ωράρια να είναι στο σπίτι με τα παιδιά του και με εμένα. Εγώ να μιλήσω, γιατί δεν είναι σε ένα αξιοσέβαστο ποσό μέσα από το σπίτι, τι εννοείς. Αυτή τη στιγμή, από τον Ιούλιο που πήρατε. Να τα παιδάκια σου, να τα παιδάκια, χαίρετε, ασφαλίσατε, ελάτε, καθίστε. Αυτή τη στιγμή που από τον Ιούλιο ανεβήκαμε δυναμικά είναι 1000 ευρώ και το αυτοκίνητο, γιατί τι άλλο να θέλω μέσα από το σπίτι. Και 1000 ευρώ δεν σταματάμε εκεί, ανεβαίνουμε. Το θέμα είναι όμως πόσο το πιστεύουμε και πόσο το θέλουμε εμείς. Γιατί είναι στο χέρι μας, αυτό πρέπει να είναι. Είναι στο χέρι μας το πόσο θα το ανεβάσουμε, πόσο θα το ανεβάσουμε, πού θα φτάσουμε. Και 1000 ευρώ ούτε από το έξω από το σπίτι δεν δίνουμε. Καμιλώστα! Τι κάνω! Κάτι άλλο σημαντικό, δεν ξέρω τώρα τι θα το πει, αλλά το λέει πάντα γιατί βλέπει την πρόοδό μου. Αλεξάνδρα, το μεγαλό σου τι δουλειά θέλει να κάνει. Που τα λέμε βιντεοκλήση με τα παιδάκια μου. Τα οποία παιδάκια είναι κουκλάκια όλα, ζωγραφιστά. Και ο Μικελάντζελο. Λοιπόν, αυτό είμαστε, παιδιά. Είμαστε μια οικογένεια, επαγγελματική οικογένεια, οικογένεια πραγματική. Πριν αυτό λέγαμε, με τη μαμά μου θα μιλήσω μία φορά την ημέρα στο τηλέφωνο. Με την Αναστασία μπορεί να μιλήσω 10. Με την Τζορτζίνα 20. Με την Τίνα, κάθε πρωί. Με την Άντια. Και όλους αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους. Δεν θα το άλλαζα με τίποτα. Ούτε κι εγώ. Τέλεια. Από τη στιγμή που μπήκα σε αυτόν τον κόσμο, ούτε κι εγώ. Και θα ήθελα να πω δείχνει τον Ρίξ. Ναι, φίλε, γιατί το μετανιώνουμε μετά. Δεν πειράζει, ποτέ δεν είναι αυτά. Ποτέ δεν είναι αυτά. Έτσι, λοιπόν, Δημήτρη, παίρνουμε τα παιδάκια και καθόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας.